παιδιά, και στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε με το φίλο μου. Εννοούσα τον ξαδερφό μου. Εντάξει, πάμε ένα πάρκο. Κάτσε. Πες λίγο κάτι για να δούμε αν σε ακούω. Πες κάτι. Και όταν το ανεβάσω. Λοιπόν, παιδιά. Εγώ είμαι ο Γιάννης. Ναι. Γιάννης. Πριν. Παιδιά, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Και share. Και share, καλά λέει. Να δουν όλα τα βίντεο. Παιδιά, σας παρακαλώ, κάντε subscribe. Είμαστε πάρα πολύ κοντά στους 30 εγγραμμένους. Είμαστε τόσο κοντά. Για να φτάσουμε 30 εγγραφές. Γιάννη, περίμενε με. Γιάννη! Καλά ρε. Γιάννη, περίμενε με. Ναι, επιτέλους με περίμενε. Τι έγινε ρε, το κλείσε. Ναι, τόση ώρα μιλούσαμε και μου το κλείσε ρε. Προχωρά. Τι με κοιτάει ρε. Έλα εδώ. Καλά ρε. Λοιπόν, τώρα που δεν με ακούει, ο Γιάννης είναι χαζός. Δεν με βλέπει. Θα του κάνω κάνα emote. Ρε, δεν γίνεται. Ξέρεις, φεύγω, τον αφήνω εκεί πίσω. Με πήρε. Άντε ρε, επιτέλους. Σε περίμενα. Περίμενα, είμαι στο τέλος τώρα. Όχι στο τέλος, από την αρχή. Περίμενα. Δεν είσαι από την αρχή. Πάμε. Δεν είμαι από την αρχή, Πάμε. Συγγνώμη λίγο παιδιά για την καθυστέρηση. Θα μου περιμένεις λίγο. Άντε προχωρά. Και πόσα like να κάνουν σε αυτό το βίντεο? Όσα πιο πολλά μπορούν. Εγώ λέω να κάνουν 54 like. 54 like. Όχι μπάβα! Τέτοιο. Έλα ρε. 54 like λέω εγώ να κάνουν. Οκ. Μ' ακούς? Σ' ακούω ρε, σ' ακούω. Εσύ δεν μ' ακούς. Τέτοιο. Σ' ακούω. Καλά, έχει χαζέψει τελείως. Να κάνουν 50 like. Ναι, είπα. Ναι, δεν πέθανα. Περίμενε με λίγο. Όλο πίσω με αφήνεις. Ρε! Περίμενε με, τελείωνε. Ρε, σταμάτα. Σταμάτα, περίμενε με. Μην φεύγεις. Όχι. Παρακαλώ. Γιάννη. Περίμενε με. Όχι. Δεν σ' έχω φίλο. Περίμενε με. Ρε, περίμενε με. Είμαι ρουμπάκι ρε. Δεν ξέρω. Παίζω και από το τάμπλετ, από τον υπολογιστή θα έπαιζα καλύτερα. Περίμενε με.
Περίμενε με. Παιδιά, είναι κακός, δεν με περιμένει. Φεύγω. Τι θες? Καλά φύγε, κάνω βίντεο. Καλά. Περίμενε με. Ρε, περίμενε με. Παιδιά, δεν με περιμένει. Ρε, φίλε, έπεσα. Ωραία. Τι είπες? Πότε θα το κατεβάσεις αυτό το βίντεο? Πότε θα το ανεβάσω εννοείς? Ναι. Μόλις τελειώσουμε. Περίμενε. Σε παρακαλώ. Ρε. Παιδιά, ο Γιάννης είναι κακός. Περίμενε με. Τελείωνε. Άντε, γεια τώρα. Ρε, σταμάτα, περίμενε. Νουμπάκι. Είναι πιο γρήγορος από σένα. Περίμενε, παρακαλώ. Εσύ όταν δεν με περίμενες. Τι έγινε τώρα? Εσύ όταν δεν με περίμενες. Περιμένω. Καλά, σε περιμένω. Πλάκα, για να φεύγω. Θα σε περιμένω. Οκ. Περίμενε. Εγώ είμαι πρώτος. Φύγε. Κάνω βίντεο. Χριστέ μου, ρε, δεν με περιμένει. Μου είπες ψέματα. Λοιπόν, θα βγω από το παιχνίδι. Όχι. Τότε περίμενε με. Έλα, ρε, μη κάνεις έτσι. Περίμενε με τώρα. Ωραία, έλα. Θα βγω από το παιχνίδι αλλιώς. Παιχνίδι είναι, ρε, λέτε. Τι είπες? Παιχνίδι είναι. Δεν με νοιάζει. Θέλω να με περιμένεις. Ήρθες. Έρχομαι. Ω Χριστέ μου, παραλίγο να πέσω. Ήρθα. Περίμενε με, να είμαστε μαζί. Έλα. Θα πάω πρώτος. Όχι. Έλα εδώ τώρα. Αυτό είναι τρίλιχα, μπρο. Εγώ πρώτος. Θα κερδίσω. Γιατί όλα... Δεν το άκουσα. Όχι. Με περνάει. Δεν το άκουσα. Πλάκα κάνεις. Όντως τώρα. Θέλω να πεθάνω. Πραγματικά θέλω να πεθάνω. Σε αυτό το παιχνίδι. Μ' αρέσει που λέει ότι είναι και easy hobby. Δεν είναι easy. Είναι hard. Σας πίσω όλους. Όχι εσάς. Ρε. Δεν το λες γιατί είναι πολύ πίσω. Ρε, από τον υπολογιστή θα το περνούσα τσακ μπαμ. Αλλά τώρα δεν μπορώ να παίξω από τον υπολογιστή. Γι' αυτό παίζω από το κόλλο τάμπλετ. Που κολλάει. Ρε, μου έρχεται να του δώσω μια μπουνιά στο τάμπλετ.
βγάλουν από το YouTube άμα βρεις. Δεν έβρισα. Ναι, κολοτάμπλετ. Σίγουρα. Αφού είναι. Ναι, και οι μεγάλοι βρίζουν όμως. Πού είσαι? Είσαι 1000 μέτρα μακριά. Νάτος, εκεί είναι, Νάτος, το βλέπετε. Λοιπόν, άμα δεν περιμένεις, βγαίνω από το παιχνίδι. Έλα ρε Λέντιο, έλα, όποιος νικάει είπαμε. Δεν είπαμε όποιος νικήσει. Είπαμε όμως. Όχι. Έλα Λέντιο. Α, όχι. Ναι. Όχι. Καλά, καλά. Ρε φίλε! Τουλάχιστον περίμενε με λίγο. Όπου είσαι. Είσαι 1000 μέτρα μακριά. Ο καλύτερος, ο Αλφιός. Ο Γιάννης είπα. Λοιπόν, στο είπα, από τον υπολογιστή θα έπαιζα σαν pro player. Από τον υπολογιστή είμαι πάρα πολύ καλός. Λοιπόν, παιδιά, κάντε like, subscribe για να παίξω καμιά φορά από τον υπολογιστή. Γιατί όλη μέρα... Περίμενε με! Παιδιά, κάνει αδικίες! Και πρώτο, πότε είπαμε ότι όποιος νικήσει? Παιδιά, πότε το είπαμε αυτό? Πριν... Δεν το είχαμε πει. Παραλίγο να το ακουμπήσω. Δεν αντέχω άλλο. Θέλω να πεθάνω. Όχι στο Roblox. Πού είσαι? Περίμενε με λίγο. Περίμενα. Είμαι πρώτος. Είσαι? Είμαι πρώτος. Ναι, καλά. Τι λες? Έχω φύγει εγώ, είμαι στο... Ρε, ξέρεις που είμαι εγώ, δεν είμαι μαζί σου. Πού είσαι? Ρε, αυτό είναι άλλος, τι με μπερδεύεις εμένα. Hello, εσύ είσαι? Είδα και το όνομά σου. Καλά. Είδα το όνομά σου. Καλά, έχω φύγει από σένα. Δεν είμαι πρώτος. Κάτσε να δούμε σε ποιο stake είσαι. Στο 64 είσαι. Το λίγο, για να σε περιμένω. Είσαι στο 64 stake. Να σε περιμένω. Αφού εγώ είμαι μπροστά από σένα. Ναι, σε περιμένω. Πού είσαι? Αγόρι μου, πες μου πού είσαι. Ρε, είμαστε πολύ... Δεν δείχνουμε. Κοίτα, σε βλέπω, κοιτάς. Για πες μου πού πήγα. Μπράβο. Πού είσαι? Εγώ φεύγω τώρα. Περίμενε. Όχι. Φεύγω τώρα. Πού είσαι? Να σε. Εσύ είσαι αυτός. Με βλέπεις. Ναι. Περίμενε με. Περίμενε με. Σε παρακαλώ. Ωραία, βγαίνω από το παιχνίδι. Σε 3, 2, 1. Βγήκα. Έλα, Πλάκα έκανα, δεν βγήκα. Περίμενε με όμως. Λοιπόν, τώρα θα βγω στα αλήθεια αν δεν με περιμένεις. Κάτσε. Άμα δεν με περιμένεις, Θα σε περιμένω κι εγώ. Πάμε. Περίμενα.
Περίμενε με. Χριστέ μου, δεν με περιμένει. Περίμενε με. Σταμάτα και περίμενε με. Λοιπόν, περίμενε με τώρα. Δεν σε έχω φίλο. Είσαι κακός. Περίμενε με. Ρε. Κερδίζω. Δεν σε έχω φίλο. Δεν ξαναπέζουμε ποτέ μαζί Roblox. Δεν ξαναπέζουμε ποτέ μαζί Roblox. Είσαι κακός. Είσαι ο χειρότερος. Είσαι ο χειρότερος τσάδος. Κέρδισα. Δεν σε έχω φίλο. Βγαίνω από το παιχνίδι τώρα. Δεν θα πέσω. Περίμενε με. Κέρδισα. Περίμενε με εκεί πάνω. Δεν είχαμε πει όμως όποιος κερδίσει. Δεν το είχαμε πει αυτό. Το είχαμε πει ρε τέτοιο. Πέσε κάτω! Πέσε κάτω! Πέσε κάτω. Σε παρακαλώ, πέσε κάτω. Ωραία παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Bye!